Γεια σας! Να είμαστε to the balloon point και πάλι. Καλώς ήρθατε. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα. Το θέμα μας είναι αποφοίτηση, graduation. Ψάχνοντας τη EuroIn για υλικά, έπεσε το μάτι μου στην τέλεια συλλογή με τις κούπες αποφοίτησης και είπα να τολμήσω πάλι μια κούπα δωράκι αποφοίτησης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θυμηθείτε εγγραφή και like αν δεν έχετε κάνει ήδη και πάμε. Έχω λοιπόν την κούπα μου που γράφει Congrats Grad, we did it. Έβαλα μέσα ένα κομμάτι σφουγγάρι και δύο μικρά μαντιλάκια από non-woven. Θα μπορούσε να είναι χαρτί αφής, θα μπορούσε να είναι τούλι. Στα μαγαζιά του ο καθένας έχει διάφορα υλικά πάρα πολύ ωραία. Τα υλικά που αποφάσισα να βάλω είναι τα δύο κεντρικά στοιχεία, δύο μπαλόνια foil αποφοίτησης και να τα πλαισιώσω με παρόμοια λάτεξ και foil μπαλόνια που ταιριάζουν στη σύνθεση. Εκείνο που είναι διαφορετικό από τις προηγούμενες φορές είναι τα μαύρα καλαμάκια, τα οποία κατά τη γνώμη μου και δεν θυμίζουν πλαστικό και δένουν τέλεια με την αποφοίτηση και δεν χρειάζεται να τα κρύψεις και γενικά το μαύρο μου αρέσει, δίνει αξία στις κατασκευές. Ξεκινάμε λοιπόν με τον απόφυτό μας εδώ, τον χαμογελαστό. Τον βάζουμε κεντρικό. Του έχω βάλει και μια κορδέλα μαύρη για να είναι πιο γιορτινός. Και το δεύτερο μπαλόνι που θα βάλω δίπλα είναι το 18 ιντσών με το καπέλο της αποφοίτησης, το μοντέρνο. Απλά του έχω βάλει στο κάτω του μέρος, στην τάπα του, ένα μπαλονάκι χωρισμένο στα δύο και δύο μικρά πενταράκια έτσι σε διάφορα μεγέθη για να το πλαισιώσουμε. Θα πάρω λοιπόν καλαμάκι. Έχω ήδη περάσει την τάπα εδώ, θα πάρω καλαμάκι και θα το βάλω έτσι και το καλαμάκι μου θα το τσακίσω γιατί το μπαλόνι μου το θέλω εδώ. Έτσι και θα το καρφώσω μέσα στο σφουγγάρι. Συνεχίζουμε. Τώρα θέλουμε να δώσουμε οπτικό βάρος στην άλλη πλευρά. Θα βάλω λοιπόν δύο μπαλόνια λάτεξ, Congrats, ένα μαύρο και ένα μπλε. Απλά είναι 12, εγώ τα έχω φουσκώσει μικρότερα γιατί για τη συγκεκριμένη κατασκευή δεν τα ήθελα τέρμα στο μέγεθός τους και τα έχω κάνει πιο μικρά. Θα τα βάλω λοιπόν από την απέναντι πλευρά και μαζί με αυτά και ένα μαύρο αστεράκι εννιάρι. Από εδώ λοιπόν βάζουμε πρώτα το μαύρο Congrats που θέλω να πάει εδώ, άρα τσακίζω το καλαμάκι και το βυθίζω. Δεν το κόβω το καλαμάκι, απλά το τσακίζω. Στη μέση θα βάλω το αστέρι. Τσακίζω και αυτό το καλαμάκι και το βυθίζω να έρθει λίγο πιο πάνω από το μαύρο μπαλόνι. Έτσι. Και έχω και το μπλε μπαλόνι που θέλω να είναι κάπου εδώ. Νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί να το τσακίσω καν. Δοκιμάζω. Νομίζω πως ναι, μου αρέσει. Θα το αφήσω εκεί. Αυτά είναι τα πρώτα βασικά στοιχεία που είχα να βάλω στην κούπα μου. Τώρα αυτό που θα κάνω είναι να βάλω λεπτομέρειες λαμπερές με μπαλονάκι Brillant 5 ιντσών που θα το βυθίσω μέσα στην κούπα στα σημεία που βλέπω κενά και επίσης έχω τα καλαμάκια που λύγησα
και η άλλη τους άκρη παραμένει σαν αναμονή. Σε αυτές τις άκρες εδώ θα βάλω επίσης μπαλονάκια μπριγιάν που τα έχω διαιρέσει και τα έχω περάσει σε σειρματάκι, που θα το βυθίσω και θα το σφινώσω μέσα στις άκρες των καλαμιών που είχα λυγίσει. Θα βάλω το σειρματάκι μου μέσα στην τρύπα, θα έχω λυγίσει ώστε να σφινώσει. Θα καρφώσω και τα μπαλονάκια μου, αυτά που έχω βάλει στα μαύρα καλαμάκια τα υπόλοιπα. Η συσκευασία έχει 10. Τα υπόλοιπα λοιπόν καλαμάκια τα εκμεταλλεύτηκα έτσι, να δώσω λίγο λάμψη, λίγο γκλαμουριά στην κατασκευή μου. Παίρνω και τα υπόλοιπα μπαλονάκια με το σύρμα και θα τα βυθίσω σε όλα τα κενά. Η κούπα μας είναι έτοιμη. Έτσι απλά. Ένα πολύ όμορφο δωράκι αποθήκησης. Εκείνο που έκανα για να της δώσω έτσι μια τσαχπινιά παραπάνω, έφτιαξα μια πολύ εύκολη φούντα. Με απλό, ό,τι νήμα βρήκα, τέλος πάντων πρόχειρο. Αυτή θα την
δέσω εδώ στο χειρουλάκι. Να θυμίζει τη φούντα της αποφύτισης. Να. Όσο γνωστό με τις κούπες τα πάω καλά, μου αρέσουνε, γιατί και τα μπαλόνια αναδεικνύουν την κούπα και η κούπα αναδεικνύει τα μπαλόνια. Το δώρο θα μείνει, η κούπα, και φυσικά τα μπαλόνια απογειώνουν τη στιγμή. Από όλες τις πλευρές είναι εμφανίσιμο. Η κούπα είναι διαφορετική μπροστά πίσω. Αυτά. Μια ιδέα λοιπόν για δώρο αποφύτισης. Να στολιστεί πολύ ωραία ένα τραπέζι που έχει μια τελετή αποφύτισης. Είναι όλη η κατασκευή με αέρα, που σημαίνει ότι θα κρατήσει πάρα πολύ, που σημαίνει ότι είναι οικονομική, είναι κερδοφόρα, είναι σίγουρα value for money, γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη σαν δώρο και φυσικά επίκαιρη αυτή την εποχή, έτσι. Αυτή ήταν η κατασκευή μας για σήμερα, απλή, εμπορική, χωρίς ιδιαίτερη τεχνική, ένα απλό ευπρόσδεκτο δωράκι, ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μας like, στείλτε μας τα σχόλια και τις παρατηρήσεις σας, μας ενδιαφέρουνε. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε, ευχαριστούμε πολύ και τη Euroin για τα τέλεια υλικά και για το σημερινό βίντεο. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας!